σύστημα γι' αυτό. Ούτως ή άλλως θα πάει πάρα πολύ καλά, έχει ήδη πάει πάρα πολύ καλά. Είπαμε, εμείς οι δρομείς δεν κολλάμε σε τίποτα. Πάμε παρακάτω. Ό,τι δυσκολία και να παραστεί θα την ξεπεράσουμε. Να λοιπόν ακόμη ένα Σωστό. μάθημα του τρεξίματος, έτσι. Λοιπόν, έχει πάει η ώρα 9 και 20 και είμαστε νομίζω στο αποκορύφωμα της ανάλυσης. Έχουμε πάει στην ουσία στη μέση ηλικία, έτσι. Εκεί που το σώμα σιγά σιγά αρχίζει και ακολουθεί μια λίγο αντίστροφη πορεία σε πράγματα που μας στέλνει κάποια μηνύματα ότι πρέπει να πάρουμε κάποια πράγματα αλλιώς και πώς προπονητικά πρέπει να τύχει διαχείριση σε αυτό το πράγμα. Έτσι, γιατί μην ξεχνάμε ότι είναι η ηλικία που παρουσιάζονται και συχνότερα και τραυματισμοί. Το πλατό επίσης είναι ένα πολύ συνηθισμένο φαινόμενο και πολύ δύσκολο στη διαχείρισή του. Όχι μόνο στο καθαρά φυσιολογικό επίπεδο, το προπονητικό, το πρακτικό, αλλά και το ψυχολογικό. Έτσι, και όταν λέω πλατό, δεν μιλάω για κάτι το οποίο θα κρατήσει για 1-2 μήνες. Αυτό είναι απόλυτα φυσιολογικό. Μιλάω για μια συνθήκη. Είναι η πορεία πλέον αυτή. Είναι η πορεία Ακριβώς, αυτή. ακριβώς, ακριβώς. Όπως είπα πριν, πρέπει να αντιμετωπίσουμε λίγο κάθε περίπτωση διαφορετικά. Υπό την έννοια ότι είναι πολύ μεγάλη η ποικιλία και των ανθρώπων, αλλά και το background του καθενός και της καθημερινότητας του καθενός. Είναι τόσο πολλές οι μεταβλητές που θα πρέπει να καθορίσουν το πρόγραμμα και γι' αυτό είμαι υπέρ της άποψης, όπως είπα και λίγο πιο πριν, όχι σαν προπονητής να ευλογήσω τα γένεια των προπονητών, αλλά είναι τόσες οι ιδιαιτερότητες και οι μεταβλητές της κάθε προσωπικότητας, ακόμα και στην καθημερινή επαφή, όπως είπες πιο πριν, που μπορεί κάποιες μέρες να μην είναι καλά, κάποιες άλλες μέρες να είναι καλά, που θα πρέπει κάποιο να εξοτομικεύει το πρόγραμμα. Πόσες φορές εμείς σαν προπονητές δεν ήρθαν τα παιδιά μας για προπόνηση και άλλα είχαμε αποφασίσει και τελικά άλλα κάναμε τελείως. Αυτό είναι πολύ πολύ σημαντικό. Άρα εκ των πραγμάτων, πριν πούμε μια χρυσή συνταγή του τι πρέπει να κάνουμε, θα πρέπει να απευθυνόμαστε σε ανθρώπους οι οποίοι καταλαβαίνουν και αντιλαμβάνονται σε βάθος το τι είναι η ανθρώπινη φύση. Το δεύτερο κομμάτι είναι ότι πρέπει να αντιλαμβανόμαστε πριν πάρουμε αυτές τις αποφάσεις το τι πρέπει να γίνει και όχι, τι συμβαίνει μέσα στον οργανισμό μας. Γιατί το να πούμε ότι απλά γερνάμε, μεγαλώνουμε και κάποια πράγματα δεν είναι ίδια, ναι, αλλά ποια πράγματα δεν είναι ίδια. Εκεί είναι το βασικό ερώτημα. Και εκεί θέλω να συνδέσουμε στο τέλος με το αρχικό μήνυμα τι σημαίνει και η απουσία πλήρους άσκησης. Γιατί και αυτό μας οδηγεί στο τεράστιο πρόβλημα των ασθενειών, των σύγχρονων ασθενειών που παρουσιάζονται πλέον σε αυτήν την ηλικία. Ακριβώς. Των χρονίων Εκτό... παθήσεων. Ακριβώς, ακριβώς. Άρα, σε πρώτη φάση πρέπει να θυμόμαστε ότι ο άνθρωπος έχει πάρα πολλά συστήματα. Οποιοδήποτε σύστημα και αν το ακολουθήσουμε από αυτή την ηλικία και μετά, αρχίζει στην πραγματικότητα κατά κάποιο τρόπο να πηγαίνει προς το χειρότερο. Παραδείγματα. Η καρδιά μας. Η πασίγνωστη μέγιστη πρόσληψη. Βασικά θέλω να κάνω κάποια στιγμή και θα το κάνουμε με τον Γιάννη Δαγκόγλου και ένα podcast να μιλήσουμε λίγο για τη μέγιστη πρόσληψη που έχει καταδυναστεύσει αυτή την προπονητική στην Ελλάδα. Λοιπόν, τι συμβαίνει λοιπόν, δεν μπορεί να στείλει πια το ίδιο αίμα ομής της καρδιάς στους μυς μας. Άρα, μοιραία, έχουμε μια μείωση στη μέγιστη πρόσληψη. Λιγότερο οξυγόνο στους μυς, λιγότερη ικανότητα παραγωγής ενέργειας. Ένα παράδειγμα. Δεύτερο παράδειγμα, τα μυτοχόνδριά μας αρχίζουν να δυσλειτουργούν. Παρότι τα μυτοχόνδρια είναι δεδομένο ότι μπορούν μέχρι και την ηλικία των 80, 85, 90 να χτίζονται, να τα ανανεώνουμε, δεν λειτουργούν με τον ίδιο τρόπο. Το γνωστό θέμα της οξύδωσης, αυτό που λέμε καύσης, το οποίο παράγει ελεύθερες ρίζες στο ανθρώπινο σώμα, το οποίο είναι από τους βασικούς λόγους που γερνάμε. Γι' αυτό λέμε αντιοξυδοτικά. Το μεγαλύτερο αντιοξυδοτικό ποιο είναι η άσκηση. Μπορούμε να μιλήσουμε για τα νεύρα μας και τα νευρικά ερεθίσματα. Δεν είναι πια τα ίδια. Δεν παράγουν την ίδια ποσότητα και ίδια ποιότητα ερεθισμάτων για να μπορούμε να κινητοποιήσουμε τους μυς που εκ των πραγμάτων λόγω της μείωσης τώρα των ενζήμων ή των χημικών στοιχείων όπως είναι η τεστοστερόνη αρχίζει και μειώνεται. Έχουμε λοιπόν, δεν υπάρχει πραγματικά σημείο που να μην το ακουμπήσουμε. Τα αγκία μας γίνονται σκληρότερα. Κάποιοι παθαίνουν αθυροσκλήρωση, για παράδειγμα. Είναι λιγότερο ελαστικά, χωρί να έχουμε κάπνισμα ή άλλες εποχές που δεν προσέξαμε. Στο κομμάτι της χρόνιας φλεγμονής, μικρής φλεγμονής, μην πούμε της κλασικής φλεγμονής, η οποία ελοχεύει στις μεγαλύτερες ηλικίες, αυξάνει τις κορτιζόλες και μειώνει όλα τα ποιοτικά στοιχεία μες στην καθημερινότητα και στη φυσιολογία του κάθε ανθρώπου. Τα οστά μας το ίδιο, χάνουν ουσιαστική πυκνότητα επίσης. Όλα αυτά θα έχουν
ραγδαία εξέλιξη και επιδείνωση αν δεν ασκούμαστε. Αυτό πρέπει να το εξηγήσουμε 100%. Ας μην κάναμε ποτέ τίποτα. Εάν δεν κάνουμε ποτέ τίποτα, τώρα ήρθε η ώρα να κάνουμε. 40, 41, 50, 60, όσο και αν είμαστε, θα μας καταλάβουν. Θέλω να πω μια ιστορία, γιατί είπα για τον πρώτο ημιμαραθώνιο που έτρεξα κάποτε. 17 λοιπόν ετών έδειξα ένα ημιμαραθώνιο και δίπλα μου υπήρχε, δεν ξέρω καλή ώρα που είναι αυτός ο άνθρωπος, ένας άνθρωπος 57 ετών τότε, ο οποίος έτρεξε έναν ημιμαραθώνιο. Μου φάνηκε πολύ παράξενο, 57 χρονών ημιμαραθώνιο. Μου είπε όμως μια πολύ ωραία ιστορία. Πήγα να πεθάνω, μου λέει, πριν από 3 χρόνια. Το θυμάμαι σαν και τώρα. Πήγα να πεθάνω, μου λέει, πριν από 3 χρόνια και έτσι άρχισα την άσκηση. Σήμερα έτρεξα τον πρώτο μου μαραθώνιο και αισθάνομαι, μου λέγε, πάρα πολύ περήφανο. Σαν μικρό παιδί αισθάνομαι που κατάφερα και τον τερμάτισα. Σήμερα νιώθω νεότερο από ότι ήμουν στα 30 μου με αυτά που έκανα και τη ζωή Απίστευτο. που είχα τότε. Απίστευτο. Προφανώς έφτασε Αυτό, στο κατόφλι λόγω κάποιου ναι. καρδιολογικού λογικά προβλήματος, Δεν μπορώ να ευνηδίου. θυμηθώ ειλικρινά. Νομίζω μου είχε πει, αλλά δεν μπορώ να ανακαλέσω τι μου είχε πει. Μα το πιο σύνηθες είναι αυτό να κάνουν για από την ηλικία, Ναι. τέλος πάντων. Ό,τι Λοιπόν, πρόβλημα άρα υπάρχει. λοιπόν Ναι, πρέπει να καταλάβουμε ότι αυτό είναι το ένα όριο. Πρέπει να κινητοποιούμαστε και να αθλούμαστε. Δεν θα πω ποια είναι τα ελάχιστα όρια. Εγώ θα πω μπορείτε μισή ώρα την ημέρα. Ποια είναι η βασική άσκηση που θέλουμε σε αυτήν την ηλικία, κατά βάση αερόβια, συνδυαστικά με βάρη. Αυτά τα δύο είναι τα ευεργετικότερα είδη άσκηση για του ανθρώπου που δεν αθλούνται. Μην κοιτάμε ποιοι κάνουν μία ώρα και μία μισή ώρα. 20 λεπτά, 30 λεπτά. Βάλε και λίγο περπάτημα. Βάλε και κάτι ακόμα μέσα στη ζωή σου. Βάλε λίγο τέννις, ξέρω εγώ, λίγο ping-pong. Βάλε και κάτι ακόμα να το συνθέσει. Και η ενδυνάμωση για τα προβλήματα που παρουσιάζονται στα οστά μα και στους μυς μας, δηλαδή με τη σαρκοπενία που έπεται τη ηλικία και ακριβώς. το προβλήματα τη οστεοπενίας, ειδικά στι γυναίκε, που δεν τι αφήνουμε απ' έξω σε καμία περίπτωση, που είναι ακόμα μεγαλύτερα, πρέπει να τα υποκαταστήσουμε με τη φυσική άσκηση. Κανένα άλλο, ας πούμε, φάρμακο δεν υπάρχει γι' αυτό. Παρά μόνο η άσκηση. Μόνο η άσκηση μπορεί να μας βοηθήσει σε ζητήματα αυτά. Τώρα, στην άλλη άκρη, όλα αυτά τα προβλήματα που προκύπτουν μας θέτουν και περιορισμού στην άσκηση. Που σημαίνει ότι οι υπερβολές πρέπει να αποφεύγονται. Όχι μόνο για αυτό που είπαμε πριν, ότι μας δυσχεραίνουν την καθημερινότητά μας και ποιο είναι το νόημα άμα είναι να δυσχεραίνουν την καθημερινότητά μου να βάζω και ένα μπελά ακόμα που είναι το τρέξιμο ή οποιοδήποτε άλλο θέμα άσκησης. Το, ζητέ... το ζητούμενο είναι ποιο. Να, αφού θέλω ακόμα να τρέχω, ακόμα αισθάνομαι ενεργός και είμαστε ενεργοί και φτάνουμε να είμαστε και μέχρι τα 70-75, δεν υπάρχει λόγος να μην αγωνιζόμαστε, να το κάνουμε. Να το κάνουμε μέσα σε ασφαλή πλαίσια. Αυτό είναι το ζητούμενο. Τα Ποια ασφαλή είναι αυτά τα πλαίσια, ασφαλή, ποια είναι αυτά τα ασφαλή πλαίσια? εδώ δώσω ας πούμε το λίγο. Το ασφαλές πλαίσιο πολλές φορές εμείς δεν μπορούμε να το δούμε. Όχι μόνο και το ξέρουμε, γιατί ο εξωτερικός παρατηρητής που λέγεται πολλές φορές προπονητής μπορεί να κρίνει το τι συμβαίνει σε αυτό που βλέπει στο τρέξιμο. Ποια είναι τώρα τα ασφαλή πλαίσια, να μιλήσουμε λίγο πιο πραγματιστικά. Καθώς βλέπουμε έναν άνθρωπο ο οποίος δεν έχει πλέον, για παράδειγμα, την ίδια αποκατάσταση, πρέπει να έχω μεγαλύτερη αποκατάσταση μεταξύ των προπονήσεων. Πρέπει να ρίξω το μεγάλο βάρος, να μην κάνω πολλές διαλυματικές υψηλής έντασης, για παράδειγμα, μέσα στο εβδομαδιαίο μου πρόγραμμα. Λιγότερες, περισσότερα ελεύθερα τρεξίματα, ποιότητα τυπώς. Πριν την κάνω την ποιότητα, να έχω μια-δύο μέρες πιο πριν πάλι ξεκούραση ή μια μέρα ξεκούραση. Όχι απανωτές προπονήσεις. Μην σωρεύουμε κόπωση. Μην σωρεύουμε παράγωγα, χημικά παράγωγα ή οτιδήποτε άλλου τύπου παράγωγα, τα οποία οδηγούν σε αυτό που λέμε οξέωση του σώματός μας. Όσο υψηλότερη η οξέωση, τόσο χειρότερη η κυταρική λειτουργία του σώματός μας, να το συνδέσουμε το προηγούμενο, τα κύτταρά μας δυσλειτουργούν, δυσκολεύονται να παράξουν το φυσιολογικό τους έργο και αποτέλεσμα έχουμε, αντί να βελτιώνουμε την υγεία μας, να τη χειροτερεύουμε στο τέλος. Είτε αυτό είναι απλοί τραυματισμοί, είτε είναι και άλλου είδους χρόνια προβλήματα που μπορούν να προκύψουν μέσα από τις διαδικασίες. Θα πούμε Όπως, την αλήθεια. όπως, Θα πούμε την αλήθεια. Γενικά η άσκηση, δύσκολα ακόμα και στο υψηλό επίπεδο, θα προκαλέσει κάποια μορφής ασθένεια, να το πούμε έτσι. Όμως, οστεαρθρίτιδες, θα δώσουμε ένα παράδειγμα που τις βλέπω συχνά στα 60 και φλεγμονές, 62 και 65. φλεγμονές. Δε- Λες να Τι μιλήσουμε είναι? για φλεγμονές. Χρόνιες φλεγμονές που δεν αντιμετωπίστηκαν με σωστή αποκατάσταση. Και πού φτάνουμε? Δεν μπορούμε να περπατήσουμε καλά. Και μιλάμε για μεγάλη ζημιά για κάποιον δρομέα ή υγιή άνθρωπο στα 55, 57, 60 να μπει σε ένα χειρουργείο που πολλές φορές δεν είναι και το πιο ασφαλές για το αν θα πετύχει.
Άρα λοιπόν, τι πρέπει να κάνουμε? Να καθορίζουμε τα επίπεδα του RPE μας, να το πούμε και έτσι, σε σημείο το οποίο, εξωτερικά να το πούμε και έτσι, σε σημείο το οποίο αντιλαμβανόμαστε και εμείς οι ίδιοι ότι περάσαμε το όριο. Πρέπει να βάζουμε ένα όριο. Η κούραση, η σοβαρή κούραση είναι από μόνη της ένα όριο. Δεν πρέπει να πιέζουμε τον εαυτό μας το κάτι παραπάνω, γιατί μην κάνω 5 δευτερόλεπτα πιο γρήγορα τα 10.000 μέτρα. Δεν είμαστε πια Ολυμπιονίκες. Δεν πάμε να πιάσουμε όρια για παγκόσμιο πρωτάθλημα. Δεν έχει κανένα νόημα να σκεφτόμαστε με αυτό το ρόλο. Ναι, θέλουμε να αισθανόμαστε ενεργοί. Το καταλαβαίνω από μια άποψη ότι έχω μια αξία, τρέχω ακόμα γρήγορα. Μην βάζουμε το εγωιστικό σε αυτό το κομμάτι. Αν μπορούμε, έχει καλώς. Εάν δεν μπορούμε, δεν έγινε και τίποτα. Δεν θα αλλάξει η ζωή μας με λίγο πιο γρήγορο χρόνο, ούτε θα γίνουμε πιο αρεστοί και ανεκτοί στους ανθρώπους που μας αγαπάνε επειδή τρέχουμε γρήγορα. Μην μπαίνουμε σε αυτή τη διαδικασία. Αυτά είναι τα θεμέλια που πρέπει να έχουμε στον περίγυρό μας. Οι άνθρωποι που μας αγαπάνε και οι άνθρωποι που τους είμαστε χρήσιμοι. Θέλουμε να τους είμαστε χρήσιμοι. Για να τους είμαστε χρήσιμοι, πρέπει να είμαστε υγιείς. Να μην κάνουμε υπερβολές. Δεν υπάρχει αμφιβολία ότι η υπερδοσολογία είναι τοξική, όπως είπαμε πριν από λίγο, για τα κύτταρά μας, όταν δεν κάνουμε σωστές αποκαταστάσεις. Όταν δεν τρεφόμαστε σωστά, όταν δεν κοιμόμαστε σωστά. Αν και νομίζω ότι μας έχεις απαντήσει εμπολής, έχω μια ερώτηση για την έξυπνη προπόνηση, για το smart training. Τι συνιστά έξυπνη προπόνηση για έναν εργαζόμενο με υποχρεώσεις οικογενειακές, περιορισμένο χρόνο, έτσι, στρες, πίεση, μειωμένο ύπνο, διατροφή, η οποία δεν είναι η όπτιμα, γίνεται άτσαλα, άτακτα, έχει αρκετό junk food απ' έξω λόγω των συνθήκων. Μέσα σε αυτή την απόλυτα δυστυχώς ρεαλιστική και αντικειμενική πραγματικότητα για το σύγχρονο τρόπο ζωής, τι είναι αυτό το οποίο συνιστά αυτό που λέμε έξυπνη προπόνηση? Ξαναλέω αυτό που συζητάμε τόση ώρα, δηλαδή ότι πρέπει να δούμε τι κίνητρα έχουμε την προπόνηση. Ποιος είναι ο σκοπός? Ο πρώτος σκοπός της προπόνησης είναι η υγεία μας. Είναι η κορονίδα. Ακόμα και στο elite επίπεδο των Ολυμπιακών Αγώνων, ο πρώτος σκοπός είναι η υγεία μας. Το λέω για κάποιους που νομίζουν ότι μεταναβολικά μπορεί να φτάσουν κάπου. Το λέω για κάποιους που νομίζουν ότι η υπερπροπόνηση μπορεί να τους οδηγήσει σε υψηλές επιτυχίες. Η απάντηση είναι όχι. Στο ισοζύγιο δεν θέτουμε ποτέ τίποτα πάνω από την υγεία μας. Γιατί η υγεία μας είναι το σημαντικότερο αγαθό που έχουμε. Ελευθερία και υγεία. Δεν υπάρχει κάτι ανώτερο από αυτά τα Έτσι. δύο. Άρα εκ των πραγμάτων θα πρέπει να έχουμε ως βάση ό,τι και να γίνει, ότι η προτεραιότητα μας και η σωστή σκέψη μας είναι να είμαστε και να παραμένουμε υγιείς και λειτουργικοί. Αυτή είναι το βασικό κομμάτι. Τώρα, προχωράμε στο επόμενο επίπεδο. Με προσοχή να δούμε πώς μπορούμε. Κάθε άνθρωπος είναι διαφορετικός, το ξαναλέω. Άλλος έχει μια δουλειά καθιστική, άλλος έχει μια δουλειά με πολύ δραστήριο. Για παράδειγμα, μπορεί να σηκώνει βάρη σε ένα σούπερ μάρκετ, ξέρω εγώ. Ένας άνθρωπος ήταν παλιά αθλητής, αποδέσμα έχει κάποια σχέδια εδώ, και κάποιος άλλος δεν υπήρξε ποτέ αθλητής. Ξεκινάει τώρα. Σε αυτή την περίπτωση, όποια και αν είναι και θέλουμε να συνεχίσουμε να προπονούμαστε, πρέπει να είναι πολύ λειτουργικά δεμένοι με τις δυνατότητές μας, με τέτοιο τρόπο, ούτως ώστε όλα τα υπόλοιπα πράγματα να μην αντιμετωπίζουν πρόβλημα εξαιτίας αθλητικής μας δραστηριότητας. Αυτή είναι έξυπνη προπόνηση. Όποια και αν είναι. Για κάποιον μπορεί να είναι 50 λεπτά τρέξιμο, για κάποιον μπορεί να είναι μια διαλυματική 20-200, για κάποιον μπορεί να είναι, για παράδειγμα, 15 λεπτά τρέξιμο, 15 λεπτά περπάτημα και 13-4 σετ καθίσματα και προβολές. Ό,τι και αν είναι αυτό, πρέπει να είναι με βάση κάποια κριτήρια και πρέπει να θέτουμε ως θεμελιώδη κριτήρια την υγεία μας, τη λειτουργικότητά μας και τους ανθρώπους μας, τους οποίους μας θέλουν να μας βλέπουν υγιείς και εμείς να βλέπουμε αυτούς να τους βοηθάμε. Ερωτησούλα να κάνω. Βεβαίως. Βεβαίως, το λόγο σας ένα Βασίλη μου. Εμάς στις ηλικίες τις δικές μας 50 πλάς δουλεύουν τα συμπληρώματα, μπορούμε να παίρνουμε συμπληρώματα ή όπως είπες και προηγουμένως ότι δεν κάνουν τίποτα και απλά και μόνο η άσκηση? Είναι πολύ ωραίο ερώτημα. Γιατί πολλές φορές πράγματι μπορούμε να παρουσιάσουμε κάποια, τώρα μου έρχεται η αγγλική λέξη deficiency, κάποια έλλειψη, λόγω ηλικίας, λόγω δουλειάς κλπ. Ξαναλέω ότι αν παρουσιάζονται, ναι, σαφώς θα πρέπει να απευθυνόμαστε, γιατί μπορεί και είναι θέμα ομοιόστασης να προκύψουν περαιτέρω βλάβες και ενέργειες. Δεν το συζητάμε. Το ζητούμενο όμως και
αυτό που επιθυμούμε είναι να ρυθμίζουμε την προπόνησή μας στο επίπεδο που η διατροφή μας είναι αρκετή. Και αν κάνουμε μια καλή διατροφή και το πετυχάνουμε, είναι το ιδανικό. Αυτό είναι το ιδανικό. Τώρα, επειδή γνωρίζουμε ότι υπάρχουν πράγματα που ό,τι και να κάνουμε σε αυτήν την ηλικία, μοιραία θα έχουν μια μείωση, όπως είναι οι μυς μας, όπως είναι τα κόκαλά μας. Εάν δούμε ότι η άσκηση δεν είναι επαρκής στο να πετύχουμε τους στόχους, να διατηρήσουμε μια μυϊκότητα, η οποία μας είναι πολύ σημαντική, γιατί μην ξεχνάμε ότι παθαίνουν μεγάλοι άνθρωποι όταν πέφτουν. Δεν είναι αστείο. Δηλαδή, μπορεί να φαίνεται κωμικό έτσι όπως το λέω, αλλά οι πτώσεις σε μεγάλες ηλικίες μπορεί να είναι θανατηφόρες. Ακριβώς. Μπορεί να Λοιπόν, οδηγήσει μετά η κατάκληση σε μια θρόμβωση και γενικότερα πολύ αρνητικές παιδιά, εξελίξεις. δεν το λέω για πλάκα. Το έχω ζήσει. Εμένα η κυρία που μένει κάτω στο σπίτι μου, 70 ετών, έπεσε, σπάσει το χέρι της και πέθανε στο νοσοκομείο από αυτό. Από μια πτώση. Απίστευτο. Ούτε Απίστευτο. καν Και ισχύο, όμως το έχω... από χέρι, ούτε καν ισχύο. Από χέρι, παιδιά, από χέρι. Λοιπόν, τι σημαίνει αυτό? Σημαίνει ότι τα πεσήματα είναι... Άρα, εάν βλέπουμε ότι έχουμε μια μυκότητα, έχουμε μια σαρκοπενία, την οποία δεν μπορούμε να την επιλύσουμε, τότε ναι, ίσως να πρέπει να πάρουμε μια πρωτεΐνη. Δεν μας λέει κανείς ότι είναι κακό. Αυτό πάω να εξηγήσω. Έτσι, δεν σημαίνει όμως ότι για ψιλοπίδημα και ανά πάσα στιγμή ψάχνω μια δικαιολογία να πάρω ένα συμπλήρωμα για να μπορέσω να πετύχω το στόχο μου. Άλλωστε, δεν είναι λογική να παίρνω για πάντα συμπληρώματα. Εγώ τουλάχιστον Και το βάσει βλέπω. ιατρικών εξετάσεων, έτσι δεν είναι? Βέβαια, πάντα. Εννοείται. Και ειδικά όσο πιο πολύ μεγαλώνουμε, τόσο πιο προσεκτικοί πρέπει να είμαστε στην πρόληψη μας στο κομμάτι αυτό. Η άσκηση, τη λέμε πολλές φορές πρόληψη. Είναι πρόληψη. Ταυτόχρονα όμως είναι το ισχυρότερο βιολογικό αντιστάθμισμα σε αυτό που συμβαίνει κατά το γύρας ή κατά την φάση την οποία αρχίζουμε να έχουμε τη μείωση, όπως την εξηγήσαμε, της κυταρικής ανάπλασης και ανανέωσης. Είναι το ισχυρότερο όλων ανάχωμα και αντιστάθμισμα σε αυτό που συμβαίνει κατά τη διάρκεια και τη διαδικασία, τη χρόνια, του να μεγαλώνουμε και να πηγαίνουμε σιγά σιγά προς το τέλος της ζωής μας. Αν θέλουμε ποιότητα ζωής όμως, δεν γίνεται διαφορετικά. Αυτός είναι ο μόνος τρόπος. Ναι, ξέρω, θα μου πούνε κάποιοι ότι ξέρεις, όπως είπα και πριν, έχω και τον κάποιο θείο μου που κάπνιζε 90 χρόνια. Ναι, είναι ο ένας θείος που κάπνιζε 90 χρόνια. Να δούμε τι γίνεται με τους άλλους 99. Ακριβώς. Μου δίνεις ένα πολύ ωραίο πάτημα για την επόμενη ερώτηση. Ορίσαμε στο πρώτο μέρος της εκπομπής, μάλλον επιχειρήσαμε να ορίσουμε, γιατί εσύ πολύ σωστά και πολύ έγκυρα το απέφυγες, εγώ αναφέρθηκα συγκεκριμένα, στην ηλικία που τα παιδιά προτείνεται τέλος πάντων να ξεκινήσουν μια οργανωμένη συστηματική αθλητική δραστηριότητα. Υπάρχει μια ηλικία από την οποία και μετά αντικειμενικά μπαίνει ο άνθρωπος στην έκπτωση και στην εκφύλιση πια των βιολογικών και φυσιολογικών του λειτουργιών? Προφανώς, ναι, σίγουρα. Από ένα σημείο και μετά, πάντα σε κάθε περίπτωση έχουμε μεγάλη ποικιλία και άνθρωποι, βλέπουμε άνθρωπους στα 70 χρόνια που να το παθαίνουν και έρθουν στα 90 να είναι γερότατοι. Ό,τι και αν έχει, όπως και αν έχει, πρέπει να συνεχίσουμε να κινόμαστε, γιατί γι' αυτό φτιαχτήκαμε, μάλλον γι' αυτό εξελιχτήκαμε και φτάσαμε μέχρι εδώ. Έχουμε μελέτες που δείχνουν ότι η μυτοχονδριακή βιογέννηση γίνεται μέχρι και τα 90, 92, 93. Που σημαίνει ότι οι άνθρωποι που κινούνται και δραστηριοποιούνται στην αερόβια άσκηση, ακόμα και αυτήν την ηλικία, παρά έχουν πολύ ποιοτικά στοιχεία στον οργανισμό τους για να συνεχίσουν και νοητικά και καρδιολογικά, γιατί υπάρχουν και στην καρδιά μυτοχόνδρια, και σε όλο μας το σώμα να έχουμε καλύτερη παραγωγή ενέργειας και άρα δραστηριότητα. Άρα λοιπόν, ναι, υπάρχει ένα σημείο και μετά. Το πόσο αυτό θα γίνει έχει να κάνει πολύ με τη νέα μας ηλικία και το πόσο δουλέψαμε και εργαστήκαμε αθλητικά και ασκησιογόνα στις νέες ηλικίες. Είπαμε και πιο πριν ότι όσο λιγότερο, τόσο θεωρητικά με βάση τα επιδημιολογικά μας στοιχεία θα φτάσουμε να έχουμε χειρότερη ποιοτικά ικανότητα να ασκηθούμε στη μεγαλύτερη ηλικία ή να είμαστε λειτουργικοί, ας το πούμε έτσι, τόσο επίσης πιο πολλοί προβλήματα υγείας θα προκύψουν με βάση τα δεδομένα. Υπέρταση, διαβήτης, τα είπαμε πριν, χολυστερίνη, καλή, κακή, πώς το είπαμε, συγγνώμη που ξεχνιέμαι καμιά φορά από τη ροή μου, καρδιολογικά προβλήματα, αναπνευστικά προβλήματα, όλα αυτά είναι μέσα Χρόνιες στο παιχνίδι. φλεγμονές. Καρκίνη.
αυτοάνοσα που γίνεται έκρηξη τα τελευταία χρόνια. Μάλιστα, ο Λίμπερμαν έλεγε ότι πιστεύει ο ίδιος ότι τα αυτοάνοσα νοσήματα είναι σε πολύ μεγάλο βαθμό εξαιτίας αυτής της αντίθεσης της άσκησης στην πολύ μεγάλη ηλικία που γινόταν τότε μέχρι τη σημερινή παντελώς καθιστική ζωή της μεγάλης ηλικίας. Και την πλήρη αδράνεια. Να προσθέσω, να προσθέσω κάτι εδώ. Αυτή η ανάσχεση της ανανέωσης των κυτάρων μας είναι λογικό να μας οδηγεί κατά κάποιο τρόπο, εξελικτικά έγινε αυτό, να θέλουμε να έχουμε λιγότερη δραστηριότητα. Όπως είπαμε, ο άνθρωπος φτιάχτηκε για να διατηρεί την ενέργειά του. Άρα τώρα παράγουμε λιγότερη ενέργεια, έχουμε λιγότερη αποκατάσταση και έτσι μας πιάνει μια βαριομάρα. Αυτή η βαριομάρα είναι εξελικτική. Δεν προέκυψε έτσι. Λοιπόν, ο Ά του λέει: όπα, ηρέμησε λίγο, χαλάρωσε λίγο, ας το ακούσουμε λίγο το σώμα μας, ας χαλαρώσουμε λίγο, όντως. Ας πάμε λίγο πιο ήρεμα, όχι καθόλου, να πάμε πιο ήρεμα, να δούμε. Δεν είναι όλες οι μέρες ίδιες. Δεν σημαίνει ότι επειδή είχα στο μυαλό μου σήμερα να κάνω κάτι τέτοιο, πρέπει να κάνω κάτι άλλο. Να προσθέσω όμως ότι είναι πολύ ωραίο το να έχουμε παρέα. Για μένα είναι σοβαρό κριτήριο. Ο άνθρωπος έτρεχε σε ομάδες, άρα η παρέα έχει ένα μεγάλο πλεονέκτημα. Γίνεται πιο παρέστικα, πιο μεγάλη πλάκα, πιο χαφάν ιστορία. Ξεχνάμε και την κούρασή μας και έχουμε επιδράνε ακόμα περισσότερο όλοι αυτοί οι παράγοντες που έχουμε μέσα, τα ένζημα και τα χημικά παράγωγα, τα οποία με την παρέα επιταχύνονται κατά κάποιο τρόπο και μπορούμε να πάρουμε καλύτερο αποτέλεσμα. Πόσες φορές δεν τρέξαμε και είπαμε: ωραία, πότε πέρασε 45 λεπτά, ενώ είχαμε σκοπό να τρέξουμε μόνο 30. Ή πόσες φορές πήγαμε μόνοι μας και είπαμε: πω άλλα 25 λεπτά έχουν απομείνει και βαρεθήκαμε και ήταν ακόμα στα 30 λεπτά. Αυτό έχει να κάνει με την αντίληψη του εγκεφάλου, η οποία εξελίχθηκε μέσα στα χρόνια και ο άνθρωπος το να κουβεντιάζει, εγώ το λέω είναι πολύ ωραίο αυτό. Ένα καλό όριο να προπονόμαστε είναι να μπορούμε να κουβεντιάζουμε στην προπόνηση. Την ώρα που τρέχουμε, αν κουβεντιάζουμε, σημαίνει ότι τρέχουμε σε αρκετά καλό ρυθμό. Είναι ένας πολύ καλός ρυθμός. Πρέπει να τον επιλέγουμε. Θοδωρή, να σε διακόψω, έχεις απόλυτο δίκιο σε αυτό που λες. Και ο Θανάσης το ξέρει και ειδικά και ο Δημήτρης ο Φερκαδιώτης το ξέρει, ότι εγώ μετά από ένα τραυματισμό, λοιπόν, στο μηνίσκο, βγήκαμε για προπόνηση με την ομάδα, λοιπόν, με τα παιδιά αυτά που έχουμε γνωριστεί εδώ στο band, λοιπόν, και κατάφερα μετά από τραυματισμό να κάνω personal best στο δεκάρι. Έτσι. Απίστευτο. Αυτό το ξέρουν τα παιδιά, το ξέρει και ο Θανάσης και το ξέρει και ο Δημήτρης. Είναι παρόν δηλαδή μαζί με τον Δημήτρη. Εγώ στα παιδιά μου, κύριε Βασίλη, λέω συνέχεια: όταν κουράζεστε μέσα στην προπόνηση, μιλήστε στον εαυτό σας. Δεν κάνω πλάκα. Το εννοώ. Είναι απίστευτα επιδραστικό την ώρα της κούρασης. Κοροϊδεύει τον εγκέφαλο, έχει λιγότερη αίσθηση της κόπωσης και διαφορετική αίσθηση της χρονικής αντίληψης. Αυτή η ιστορία. Αποτέλεσμα είναι ο αθλητής που μπορεί να τρέξει καλύτερα. Είναι αποδεδειγμένο ότι το self-talk σε βοηθάει σε επιδόσεις. Σε έχω καιρό να τρέξω με την ομάδα. Έχω καιρό να τρέξω με την ομάδα και δεν έχω καταφέρει να φτάσω πάλι τον χρόνο. Που είναι πολύ καλύτερα. Άρα επιστροφή στην ομάδα. Ακριβώς. Μαζί. Better together. Μην ξεχνάτε και τον υπότιτλο της μπάντας. Better together. Εγώ πια δεν μπορώ σχεδόν καθόλου να πάω να τρέξω μόνος μου. Θέλω παρέα. Δηλαδή πάω, αλλά θέλω παρέα. Δηλαδή μου λείπει πολύ. Θα τρέξω μόνος μου 30 λεπτά. Εάν έχω παρέα, ειλικρινά, εάν η παρέα τραβάει, πείτε μου 1-10. Δεν με νοιάζει καθόλου. Δεν θα ασχοληθώ. Ανεβαίνω σε ποδήλατο με παρέα, πάμε 2 ώρες ποδήλατο. Δεν με νοιάζει. Αλλά εάν μου πεις μόνος, πραγματικά στην παρούσα φάση δεν με παρακινεί. Το κίνητρό μου είναι η παρέα. Να περάσω καλά. Και αυτό είναι πολύ σημαντικό γιατί και εξελικτικά, πλην της επιβίωσης, δηλαδή του να μπορέσουμε να κυνηγήσουμε, όλες οι υπόλοιπες τέτοιου τύπου δραστηριότητες ήταν τέτοιου τύπου. Να περάσουμε καλά, να κάνουμε μια τελετή. Υπήρχε μια ανταμοιβή μέσα σε αυτό το συλλογικό κομμάτι. στοιχείο, ακριβώς. Ποτέ ο αθλητισμός δεν ήταν κάτι απομονωτικό. Ήταν μια έκφραση κοινωνικών διαδικασιών και πολιτισμού. Γι' αυτό πάντα πρέπει να έκφραση. Θανάση, η λέξη έκφραση, μπράβο. Έκφραση. Παραμένει να είναι έκφραση. Ακριβώς. Το κρατάμε για θέμα αυτό. Έτσι, ως έκφραση αυτού, ψυχολογίας, συναισθήματος, ταυτότητας. Εγώ στα χρόνια που τρέχω βλέπω κάποιον να τρέχει και μπορώ να καταλάβω από το τρέξιμό του πολλές φορές και στοιχεία του χαρακτήρα του, για παράδειγμα. Βέβαια. Έκφραση είναι και αυτό. Βέβαια, εννοείται. Και αν μάθεις και μόνο και μόνο για το δρομικό του βιογραφικό, για ποιο λόγο τρέχει, σε τι αγώνες έχει τρέξει, τι επιδόσεις έχει, τι επιδόσεις θέλει να έχει, έτσι μπορείς να καταλάβεις πάρα πολλά για την προσέγγιση του. Βέβαια. Υγιή κίνητρα. Εγώ αυτό που λέω πάντα είναι να έχουμε υγιή κίνητρα. Πολύ αυτό είναι το πιο βασικό.
Θέλω να σου πω ότι επειδή ο λόγος σου είναι εξαιρετικά περιεκτικός και πυκνός, έχεις καλύψει πάρα πολλές ερωτήσεις που είχα για τη συγκεκριμένη περίοδο της οριμότητας. Ας πούμε, δεν μου αρέσει η λέξη γύρας, πραγματικά δεν μου αρέσει, γιατί έχει Εντάξει, συμφωνώ. αναφορές, Έχει ένα αρνητικό. και φορτίσεις που δεν μας παραπέμπουν εκεί που θέλουμε, παρόλο που ως λέξη εννοείται ότι είναι σεβαστή όπως όλες οι υπόλοιπες. Λοιπόν, θα σου κάνω μια λίγο σύνθετη και ιδιαίτερη ερώτηση. Μπορεί και λίγο, πώς να το πω, ανόητη από την πλευρά μου. Εγώ θα την κάνω όμως. Έχει ενδιαφέρον. Λοιπόν, αν έπρεπε να σχεδιάσεις ένα διαβίου μοντέλο άσκησης, το ξαναλέω, διαβίου μοντέλο άσκησης, πώς αυτό θα ήταν από την αρχή μέχρι και το τέλος? Δύσκολη ερώτηση, άτοπη επιστημονική. Όταν λέμε αρχή, εννοούμε από μικρό παιδί. Ακριβώς. Ένα διαβίου μοντέλο, όπως καταλαβαίνεις, εννοείται ότι μιλάμε για κάτι πάρα πολύ γενικό. Δεν σου λέω να μου πεις... Δεν με πειράζει. Μ' αρέσει η ερώτηση, να ξέρεις. Μου αρέσει πολύ η ερώτηση. Είναι λίγο προβοκατόρικη η ερώτηση και νομίζω ότι είναι πιο πολύ μια πρόσκληση να αρχίσουμε σιγά σιγά έτσι βλέποντας την επιστημονική μεριά κατά κάποιο τρόπο, γιατί ναι μεν είμαι και ο Θόδωρος, ο παλιός δρομέας, και εγώ ήμουν από μικρό παιδάκι. Μπήκα στον αθλητισμό, με πήγαν οι γονείς μου κατά απέτησή μου, υπερβολική απέτησή μου, από τα 5 μου χρόνια. Οπότε δεν είμαι ένα παιδί που μπήκα μεγάλος, μπήκα πολύ μικρός στο χώρο και ήμουν από ένα πάρα πολύ αθλητικό παιδί, με την έννοια ότι δεν μπορούσα να κάνω χωρίς αυτό, και ακόμα έτσι είναι. Και χαίρομαι που κατάφερα και έκανα το χόμπι μου και επάγγελμα, ας το πούμε, κατά κάποιο τρόπο. Δεν το έχω αισθανθεί ούτε μια μέρα επάγγελμα. Τι θα έλεγα? Είσαι ένας ευτυχισμένος άνθρωπος. Είσαι απλά ένας ευτυχισμένος άνθρωπος. Ειλικρινά στο κομμάτι αυτό δεν το διαφημίζω, αλλά πραγματικά αισθάνομαι ευτυχής που κατάφερα αυτό που πραγματικά ήθελα να κάνω, να το κάνω και σαν καθημερινότητα. Μα φαίνεται η αγάπη σου και το πάθος σου, επίτρεψέ μου τη λέξη, το πάθος σου γι' αυτό είναι απόλυτα εμφανές. Απόλυτα εμφανές. Σε ευχαριστώ. Και έλεγε, το έχω ξαναπεί, αλλά θα το ξαναπώ, το έλεγε ο Κορνήλιος Καστοριάδης αυτό, ότι οι μαθητές ερωτεύονται το αντικείμενο διδασκαλίας του δασκάλου τους μέσα από τον έρωτα του δασκάλου γι' αυτό. Ο ερωτευμένος με το αντικείμενο του δάσκαλος, με τη θέρμη του, με το πάθος του γι' αυτό που ζει, που το βιώνει, που είναι το κύτταρό του, κάνει τους μαθητές να το ερωτευτούν. Και αυτό το βλέπω. Γιατί και εγώ είμαι ερωτευμένος με αυτό που κάνω, έτσι, και εγώ είμαι παθιασμένος με αυτό που κάνω, και βλέπω ότι μέσα από την αγάπη και τη θερμοκρασία μου, υπηρετώντας αυτό που είναι η ζωή μου και εμένα από μικρό παιδί, από μωρό παιδί, έτσι, και εγώ από έμβριο κιόλας στην κοιλιά της μαμάς, επαγγελματία μουσικού, άκουγα μουσική, είχα προγενετικές παραστάσεις, ας πούμε. Εγώ μεγάλωσα μέσα σε μια αίθουσα μουσικής. Πώς αυτό το πράγμα έχει γίνει τώρα η ζωή μου και πώς μέσα από το δικό μου έρωτα ερωτεύονται και τα παιδιά το αντικείμενο. Αυτό το εκπέμπεις και πραγματικά είναι πολύ, πολύ τυχερή. Να είσαι καλά για τα καλά σου λόγια. Το πιστεύω. Σε ευχαριστώ πολύ. Το πρώτο κομμάτι, λοιπόν, όταν ένα παιδί είναι μικρό, είναι πάρα πολύ απλό. Δεν βλέπω και τη γενιά μας και την πιο πίσω γενιά. Ό,τι και να κάνεις, game-based προπόνηση. Βρίσκουμε το παιδί τι του αρέσει, τι του επιθυμεί, το αλλάζουμε πολλά κομμάτια. Όχι μόνο το παιδί, συγγνώμη, και εγώ όταν δένω τα κορδόνια μου εκεί γύρω στις 7.30-8 κάθε μέρα να βγω για τρέξιμο, είμαι ένα παιδάκι που βγαίνει να παίξει. Η ψυχολογία μου, επειδή έχω μνήμες πώς ήμουνα ως παιδί και έφηβος, είναι ακριβώς αυτή που είχα όταν έβγαινα να παίξω με τους φίλους μου. Εγώ αισθάνομαι τυχερός, Θανάση, που έπαιξα και ποδόσφαιρο, έπαιξα και μπάσκετ, έκανα και κολύμπι. Αισθάνομαι τυχερός γιατί σε όλα μπορώ να τα επιλέγω ακόμα και σήμερα, ό,τι μου αρέσει, και και το ποδήλατό μου και όλα. Μπορώ να πάρω τους φίλους μου να πάω να παίξω λίγο μπάσκετ, μπορώ να πάω να παίξω λίγο πιο πολύ, μπορώ να πάω να παίξω όμως και ποδόσφαιρο, μπορώ να κάνω ακόμα, θυμάμαι, παίζα και βόλεϊ και handball, όλα τα πέρναγα. Τότε δεν υπήρχαν οι ομάδες που τα κάνανε, τα κάναμε μόνοι μας, τα αντιγράφαμε. Θυμάμαι, έπαιζα σε πιλωτή πολυκατοικία σκουός. Το είχα δει μια φορά σε κάποιο. Θυμάμαι και έπαιζα. Αλήθεια, δεν κάνω πλάκα. Το έκανα και αυτό. Πινκ-πονγκ. Λοιπόν, ήσουν de facto εκ των πραγμάτων κατά της πρώιμης εξειδίκευσης. Εκ των πραγμάτων. 100% πέρασα σχεδόν από τα θύματα μόνος μου. Χωρίς να είσαι η απόδειξη, λοιπόν, είσαι η απόδειξη ότι αυτή είναι η υγιής οδός. Και γενικότερα και τα μοντέλα, το λέω γιατί είναι πολύ σοβαρή συζήτηση αυτή, και τα μοντέλα εκπαίδευσης και στην εγκύκλια γενική παιδεία
και στους ιδιωτικούς οργανισμούς και στους προπονητικούς οργανισμούς και στους μουσικούς και παντού, πρέπει να πατήσει πάνω σε αυτό το πράγμα. Δεν είναι τυχαίο, ας πούμε, ότι οι ξένες ακαδημίες, μιλάμε τώρα για τριτοβάθμια, μετατριτοβάθμια εκπαίδευση, ανέκαθεν, μιλάω για τη μουσική, είχαν υποχρεωτικό δεύτερο όργανο. Υποχρεωτικό. Πήγαινες για πιάνο, ας πούμε, σε μια ακαδημία στο Βερολίνο, σου έλεγε υποχρεωτικά θα πάρεις και δεύτερο. Από το 0, και ας μην το ξέρεις. Είσαι πιανίστας, θα μάθεις κρουστά, θα μάθεις κλαρινέτο. Πάντως και οι Άγγλοι. Και οι Άγγλοι και οι Αμερικανοί στα μοντέλα. Άρα λοιπόν αυτό είναι πάρα πολύ σημαντικό, γιατί το κρατάμε, γιατί μας το τεκμηρίωσες εξαιρετικά και μας το ανέπτυξες, ότι είναι απόλυτα, όχι απλά φυσιολογικό ένα παιδί να θέλει έτσι μια καλλιδοσκοπικά να κινηθεί σε μια ευρεία γκάμα δραστηριοτήτων και να πει βαριέμαι, θέλω να δω και το άλλο, θέλω να δω και το άλλο. Αυτό δεν πρέπει, όχι απλά δεν πρέπει να κολλάζεται, αλλά είναι κάτι απόλυτα φυσιολογικό και πρέπει να ευνοείται και από τους γονείς. Ότι ναι, να δοκιμάσεις. Τι είπες εσύ, ένα υπερδραστήριο παιδί από τα 5 σου χρόνια στο συστηματικό εγκύκλιο αθλητισμό, να δοκιμάζεις μέχρι και σκουός, ας πούμε, ποδόσφαιρο, βόλεϊ, μπάσκετ, τα πάντα, και σε οδήγησε εδώ που είσαι. Να είσαι ένας άνθρωπος που ο αθλητισμός είναι η ζωή του, να έχεις έναν έρωτα για αυτό το πράγμα, να έχεις ζήσει ένα ευρύ φάσμα δραστηριοτήτων και ρεθισμάτων, έτσι, να έχεις επιλέξει αυτό που ταυτίζεσαι περισσότερο, αλλά να έχεις παράλληλα και όλη αυτή το φοβερό, Θανάση, ήταν αυτό. Κάποια στιγμή έκανα μπάσκετ και στίβο μαζί στα 15 μου, λίγο τον λίγο τ' άλλο, και το μπάσκετ ήταν κοντά στο σπίτι, ο Στίβος ήταν μακριά από το σπίτι. Και μου λένε, κοίταξε Θόδωρε, μου λένε δεν μπορεί να κάνει τα δύο πλέον, δεν μπορούμε, δεν βγαίνει, φροντιστήρια, γιατί είπα, ξεκινήσεις. Επέλεξε ένα. Ήτανε σίγουροι θα επιλέξει τον μπάσκετ. Και τους λέω, όχι, Στίβος. Και πάθανε πλάκα. Μου λέει, Στίβος, τι? Τους λέω, θέλω να κάνω Στίβο, δεν θέλω κάτι άλλο. Τους λέω, αυτό είναι το αθλήμα μου. Πάθανε πλάκα, δεν το πιστεύανε ότι τους το είπα. Γιατί βλέπαν που λύσαγα με τα μπάσκετ, τα ποδόσφαιρα, σου λέει, θα διαλέξει τον μπάσκετ που είναι και δίπλα. Όχι, του λέω, δεν θέλω μπάσκετ. Θέλω Στίβο. Και να που φτάσαμε και μέχρι εδώ. Στην παιδική ηλικία, λοιπόν, το παιδί πρέπει να παίζει. Γιατί πρέπει να παίζει, να αποκτάει δεξιότητες, να μαθαίνει καινούργια πράγματα και, όπως είπαμε, έχει να κάνει με τον εγκέφαλό του και την σωστή ανάπτυξη του εγκεφάλου του. Πρέπει να έχει μια πολυπλευρικότητα, ώστε να αποκτάει καλά κινητικά μοτίβα, και αυτό βοηθάει επίσης και στην ορίμανση, την καλύτερη ορίμανση, τη σωστότερη ορίμανση και την ισορροπία, την ψυχολογική του αθλητή. Μεγαλώνοντας, νομίζω ότι το παιδί αρχίζει και αποκτάει κάποιες ικανότητες να καταλάβει σε τι θέλει να κάνει και περισσότερο. Είπα και πιο πριν, σε διαλέγει και το άθλημα λίγο. Αν έχει περάσει από διάφορα, μάλλον σε έχει διαλέξει το άθλημα που θες να κάνεις, αν είσαι αθλητικός τύπος. Έχουμε γονίδια που ξέρουμε ότι προδιαθέτουν τα παιδιά να είναι αθλητές, περισσότερο από κάποιους που είναι πιο καθιστικοί τύποι. Δεν είναι τυχαίο. Είναι η φύση μας, η ποικιλία της φύσης μας. Και στο κομμάτι αυτό, ναι, να επιλέξει ένα παιδί ένα άθλημα. Για μένα, με βάση τα μοντέλα τα αμερικανικά και τα αγγλικά, μέχρι τα K16, να κάνει δύο αθλήματα. Ένα ομαδικό και ένα ατομικό. Όποιο αυτό επιθυμεί, και αν ο γονείς μπορεί να τον πηγαίνει και αν ο γονείς μπορεί να τα πληρώνει όλα αυτά, βέβαια. Έτσι, γιατί δεν είναι εύκολο πάντα. Σημαντική παράμετρος. Βέβαια. Από εκεί και πέρα ξεκινάει μια περίοδος πρώιμης εξειδίκευσης. Δηλαδή μετά περνάμε τα K16 και φτάνοντας προς το τέλος της εφηβείας, όλα τα μοντέλα μας δείχνουν ότι μπορούμε και εφόσον έχουμε 4-5 χρόνια πίσω μας κάποιες προπονήσεις, μας δείχνουν ότι μπορούμε να ξεκινήσουμε μια κάποια μορφή πρώιμης εξειδίκευσης προς το αγώνισμα που επιθυμούμε και επιλέγουμε, χωρίς ποτέ να αφήνουμε τίποτα πίσω. 8 με 10 χρόνια περίπου, μας λέει η θεωρία μας, χρειαζόμαστε πρώιμη εξειδίκευση ή κάποια μορφή εξειδίκευση για να πάμε στην απόλυτη πλέον εξειδίκευση, περνώντας την εφηβεία και μπαίνοντας πλέον στο κομμάτι για μένα της ενηλικίωσης, υπό την έννοια ότι αφήνουμε το σχολείο, φεύγουν οι υποχρεώσεις του σχολείου, το παιδί έχει πλέον την ωριμότητα και το μυαλό μέχρι έναν βαθμό να πάρει αποφάσεις για τον εαυτό του και να αποφασίσει σε ποιο επίπεδο θέλει να δεσμευτεί απέναντι στο είδος του αθλητισμού που θέλει να κάνει. Άρα μπορεί να φτάσουμε στο επίπεδο Ολυμπιακών Αγώνων, αν μπορεί να φτάσει ένα παιδί, ή απλά θέλω να τρέχω για μένα και την παρέα μου και να διατηρήσω ένα υγιές προφίλ ζωής, το οποίο δεν πρέπει να το αφήσουμε ποτέ μέχρι το τέλος της ζωής μας, όπως είπαμε, για ψυχολογικούς και σωματικούς λόγους. Σε εκείνο το σημείο, εάν με ρωτάτε εμένα, θα σας πω ότι όταν άφησα το Στίβο, που ξέρω και εγώ κάτι μαραθωνίους έκανα, μ' άρεσε πάρα πολύ το τρίαθλο. Μ' άρεσε δηλαδή η ποικιλία της εναλλαγής μεταξύ ποδηλάτου, τρεξίματος και κολύμβης. Έβρισκα και στα τρία κάτι πάρα πολύ όμορφο και μου άρεσε να τα συνδυάζω και τα τρία, με κάποια μορφή επίσης ενδυνάμωσης. Από εκεί και πέρα, αν κάποιος είναι να παίζει ομαδικό άθλημα και του είναι πιο εύκολο και τον παρακινεί, ας κάνει αυτό που είναι καλύτερο για την ψυχοσύνθεσή του, ούτως ώστε να παραμένει ενεργός. Εάν και αυτό δεν γίνεται, ας παιχνίδι, άρα Θοδωρή, μας έχεις απαντήσει από την πρώτη σου κιόλας ατάκα.
το κλειδί είναι το παιχνίδι, παιδιά. Βέβαια. Και όταν λέμε παιχνίδι, μιλάμε απόλαυση αφενός και σε γνωστικό επίπεδο τι σημαίνει παίζω, το κάνω δικό μου, το κάνω κομμάτι μου. Δεν είναι κάτι απ' έξω που καλούμε να αντεπεξέλθω, είναι κάτι το οποίο το εντάσσω ως κομμάτι της ταυτότητάς μου. Αυτό σημαίνει παίζω. Ακριβώς. Και γι' αυτό και είναι η κυρίαρχη όχι μόνο στους ανθρώπους, και ένα λιονταράκι παίζοντας με τη Λένα μαμά μαθαίνει τις κυνηγητικές πρακτικές. Εγώ να πω ότι από τη μαμά του παίζοντας μαθαίνει. Εγώ να πω έτσι, στους πιο μεγάλους ανθρώπους ότι πρέπει να παραμένουν δραστήριοι σε κάθε μορφή δραστηριότητα. Και φιλοπαίγμονες. Ναι, εγώ λέω απλά πράγματα. Να μαγειρέψεις. Να μην πας να πάρεις έτοιμο φαγητό. Η διαδικασία και η δραστηριότητα επιδρά θετικά στον εγκέφαλο. Είναι δραστηριότητα. Όσο και αν φαίνεται περίεργο, δεν μπορεί να μην είναι κλασική άσκηση. Ναι, είναι δραστηριότητα την οποία ο εγκέφαλος την αντιλαμβάνεται ακριβώς έτσι και αυτό μετράει στο γονιδίωμά μας στο τέλος της ημέρας. Άρα, πρέπει. Μάλιστα, διάβαζα μια φοβερή έρευνα που έλεγε ότι το καλύτερο σενάριο που πρέπει να κάνουμε όταν καθόμαστε είναι να σηκωνόμαστε ένα 10 με 12 λεπτά και να κάνουμε ένα μικρό περπατηματάκι. Αυτό επιδρά δραστικά στο νευρικό μας σύστημα και στη συνολική μας υγεία. Άρα λοιπόν, το σώμα μας δεν θέλει να κάθεται, δεν πρέπει να κάθεται, πρέπει να είμαστε διαβίου. Ας βρούμε τι είναι αυτό που μας ταιριάζει καλύτερα και πιστεύω ότι θα δούμε και τα αποτελέσματα αυτής της διαδικασίας μακροπρόθεσμα, γιατί και ο εγκέφαλός μας είναι ταυτόχρονα μέρος της βελτίωσης της βιολογικής μας ύπαρξης μέχρι το βαθιά γεράματα. Τι δεν είπαμε πριν, Θανάση? Αλτσχάιμερ, άνοια. Πόσους ανθρώπους βλέπουμε γύρω μας? Πόσοι άνθρωποι χτυπιόνται σήμερα από αυτό το πρόβλημα? Ποιος είναι ο νούμερο ένας? Διάβασμα, άσκηση. Άσκηση. Ακριβώς. Καταρχάς να πούμε ότι ένα 30 λεπτό περπάτημα είναι πολύ πιο αποτελεσματικό μέσα από τον κινητικό νευρώνα στη γενικότερη νευρονική ενεργοποίηση του εγκεφάλου από πολλές ώρες διαβάσματος. Έτσι, δεν λέω, εγώ πρώτα θα πω διαβάστε, έτσι, αλλά όμως η κίνηση, διάβαζα έρευνες γι' αυτό, είναι πολύ πιο αποτελεσματικός τρόπος, επειδή ο εγκέφαλός μας σε μεγάλο βαθμό είναι καλωδιωμένος κινητικά. Συγγνώμη, Θανάση, πόσα χρόνια διαβάζουμε και πόσα χρόνια περπατάμε ιστορικά? Και το λέω εγώ που διαβάζω κάθε μέρα 2-3 ώρες τουλάχιστον. Αλλά το αφήνω στην άκρη. Από την προανθρωποποίηση. Από την προανθρωποποίηση. Από τους προγόνους μας. Ενώ το διάβασμα είναι κάτι σχετικά σύγχρονο. Πολύ σύγχρονο. Δεν σημαίνει ότι δεν βοηθάει. Κάθε άλλο βοηθάει και δεν θα πω ποτέ. Εμένα είναι. Το τρέξιμο, το διάβασμα είναι. Αν δεν βάλω και τα ταξίδια μαζί μέσα. Είναι οι πλέον αγαπημένες μου δραστηριότητες. Δηλαδή δεν μπορώ χωρίς αυτές, να το πω και έτσι. Μου λείπουνε αν δεν τις κάνω. Δεν θα πούμε ποτέ όχι. Παρόλα αυτά έχουν εξίσου σημασία, πιο μεγάλη βιολογικά όμως, το περπάτημα. Αυτή είναι η πραγματικότητα. Όχι επειδή είμαστε δρομείς ή με γύμναση. Αυτή είναι η απόλυτη πραγματικότητα την οποία αντιμετωπίζουμε. Είμαστε ένα βιολογικό όν που εξελίχθηκε. Πλασμένο γι' αυτό. Ακριβώς. Θοδωρή, έχουμε 90 δευτερόλεπτα, θα μας κλείσει. Ένα τελευταίο μήνυμα. Προς όλους. Δεν έχω να πω κάτι πολύ πολύ ειδικό, παρά μόνο ένα πράγμα. Όσο ζούμε πρέπει να κινούμαστε. Αν καταφέρουμε αυτό το πράγμα, το κάνουμε κτήμα της ζωής μας, έχουμε πετύχει το πιο θεμελιώδη σκοπό να συνεχίσουμε αυτό που ιστορικά κάναμε, είμαστε και μας διατηρεί σε σωματική και ψυχική υγεία. Ένα τεράστιο ευχαριστώ, πραγματικά. Βγαίνω πολύ σοφότερος σε πάρα πολλά επίπεδα από αυτή την τόσο πυκνή και έντονη συζήτηση που είχαμε. Εννοείται ότι έπεται συνέχεια. Να σε καλά. Εγώ δηλώνω προσωπικά ενθουσιασμένος. Τεράστιο ευχαριστώ για αυτό το μοίρασμα, για το λόγο σου, τα υπέροχα περιεχόμενά σου. Εγώ να ευχαριστήσω που με αντέξατε. Μια δέσμευση ότι θα είσαι πάλι μαζί μας. Μια δέσμευση ότι θα είσαι πάλι μαζί μας, ναι. Μιλάει για την πάντα των δρομένων ο Βασίλης τώρα. Μια δέσμευση. Οπωσδήποτε. Εννοείται. Θα είναι πολύ μεγάλη μου χαρά, το ξέρετε. Σε ευχαριστούμε για όλους. Πολύ καλό βράδυ. Να είστε καλά, καλή νύχτα. Αγάπη μας. Να σε πάτε καλά. Και τη δική μου. Γεια σας παιδιά και στους υπόλοιπους. Γεια χαρά. Γεια χαρά.